Μίλησε για βασανισμένες ψυχές. Τόσο αποτρόπαιος απολογισμός. Μπορείς να χάσεις τα πάντα. Αρνήθηκε να παραδοθεί στη πόλη που τα παίρνει όλα. Επιβίωσε. Πρέπει να έχεις τη θέληση. Αυτή η ταινία δεν τελειώνει με τον τρόπο που θα θέλαμε. Ή μήπως όχι. Βρίσκομαι εδώ γιατί είμαι σε ένα πρόγραμμα το τελευταίο 1,5 χρόνο. Αυτή τη στιγμή είμαι στη φάση της επανένταξης. Ήμουνα 17,5 μήνες στην κοινότητα. Μια ανοιχτή θεραπευτική κοινότητα ουσιαστικά. Αλλά πριν την κοινότητα ξεκίνησα τη χρήση στα 15-16 μου. Εγώ εδώ πέρα βρέθηκα πριν 11 μήνες περίπου. Δηλαδή με 11 μήνες εδώ πέρα, καθαρός. Ήρθα επειδή καταλάβανε οι γονείς μου ότι έκανα χρήση. Λέγομαι Φίβος, είμαι 17 χρονών. Είμαι στην κοινότητα τώρα, θα κλείσω 10 μήνες καθαρός. Και ουσιαστικά ήμουν ένα παιδί χαμηλών τόνων, από πολύ μικρός. Δυσκολευόμουν να έχω επαφές με τους άλλους ανθρώπους, να έχω επικοινωνία, και ουσιαστικά δικό μου πρόβλημα ήταν το να είμαι αποδεκτός. Με οποιοδήποτε ήταν το αποτέλεσμα και ο τρόπος για να μπορέσω να το κάνω. Πρωτογνώρισα το θεραπευτικό πρόγραμμα και Θεά Στροφή όταν ως φοιτήτρια κοινωνικής εργασίας στα ΤΕΙ Πάτρας κάναμε μια επίσκεψη σε αυτό το χώρο. Αυτή η επίσκεψη ήταν ικανή για να με κάνει να αρχίζω να σκέφτομαι πάρα πολύ σοβαρά τι θα ήθελα να κάνω μετά το τέλος των σπουδών μου και σε ποιο χώρο να βρεθώ. Και στη συνέχεια ξεκίνησα στο και Θεά Στροφή και εδώ και 27 χρόνια βρίσκομαι σε αυτόν εδώ το χώρο, ο οποίος για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικός. Είμαι ο Αλέξος Αλεξανδρόπουλος. Είμαι πρόεδρος του Συλλόγου Οικογένειας και Θεά Στροφή. Είμαι γονιός, είμαι στο πρόγραμμα από το Φεβρουάριο του 2015. Είχα έρθει εδώ τότε για να ζητήσω βοήθεια για το γιο μου τον Γιώργο, που είχε εμπλοκή με τη χρήση. Από τότε είμαι μέλος του προγράμματος και μέλος του Συλλόγου και για αυτή τη θητεία είμαι ο πρόεδρος του Συλλόγου. Κάπως έτσι ξεκίνησε, δηλαδή ήταν όλο μια εικόνα στην αρχή ουσιαστικά, δεν είχα καταλάβει για ποιο λόγο το κάνω, απλά ξέρεις, το κάνει ο φίλος μου, το κάνω κι εγώ, παρέα είμαστε, οπότε αυτό κάπως έτσι ξεκίνησε. Έβλεπα τον εαυτό μου όσο πήγαινα, όσο πιο βαθιά έμπαινα στη χρήση, μέσα στα ναρκωτικά, σε όλο αυτό το παιχνίδι της πιάτσας. Έβγαινα τόσο πιο από την οικογένειά μου, από τον εαυτό μου, απομακρυνόμουν, απομονωνόμουν παντού όπου έβρισκα χώρο και μπορούσα. Έμενα μόνος μου, δεν ήθελα κανένα κοντά μου, πιο πολύ επειδή φοβόμουν και πονούσα να τους αντικρίσω δηλαδή. Το κλικ ήταν η ζωή. Το κλικ, αυτή η ζωή που έκανα βασικά. Δηλαδή δεν γινόταν να δουλεύω ας πούμε, μέχρι τις 2 ώρα το βράδυ, να τελειώνω τη δουλειά μου και μετά να γυρνάω σπίτι 7 ώρα το πρωί. Και να κοιμάμαι μετά μέχρι τις 3-4, μετά καφέ, φαγητό, δουλειά πάλι. Δεν γινόταν αυτό. Το είχα βαρεθεί, έχω κουραστεί. Και το χειρότερο είναι ότι δεν μπορούσα να ξεφύγω από αυτό. Δηλαδή έλεγα άντε μια μέρα δεν θα κάνω χρήση, δεν θα πιω. Αλλά πάλι το ίδιο. Πάλι το ίδιο, πάλι το ίδιο. Το και Θεά Στροφή απευθύνεται σε εφήβους και νέους 13-21 ετών και στις οικογένειές τους. Οι γονείς είναι εκείνοι που απευθύνονται πρώτα όταν αναγνωρίζουν και παραδέχονται ότι το παιδί τους μπορεί να έχει πρόβλημα με τη χρήση ουσιών. Έρχονται στη συνέχεια, σε πολύ σημαντικό ποσοστό, μπορεί να έρχονται και τα ίδια τα παιδιά. Η πρώτη μέρα ήταν ανάμεικτη με πάρα πολλά συναισθήματα. Θυμό για το παιδί μου, για μένα, μου φταίγαν όλοι. Όλοι εκτός από μένα. Βασικά τότε μου φταίγαν όλοι εκτός από μένα. Στην αρχή το πήρα για πλάκα. Λέω οκ, μια χαρά, δεν είναι κάτι, μωρέ, σιγά τι έγινε.
την ίδια χρονιά, θυμάμαι χαρακτηριστικά, άρχισα και το γήπεδο. Αυτό που καταλαβαίνω τώρα, γιατί τότε, βασικά και τότε το καταλάβαινα, αλλά δεν ήθελα να το πω παρά έξω, είναι ότι δεν πήγαινα γήπεδο για την ομάδα μου, ουσιαστικά, έτσι. Πήγαινα γήπεδο είτε για κάποια παραβατικότητα, είτε για τη βία πολύ έντονα, είτε ποιους θα πάμε να δείρουμε. Δηλαδή αυτό σκεφτόμουν στο μυαλό μου. Δεν πήγαινα με σκοπό πάμε σήμερα να κερδίσουμε. Δεν ήταν αυτό κάποια στιγμή στο μυαλό μου, πολύ έντονα. Οπότε όλο αυτό με οδήγησε στα 17 μου να έχω ένα δικαστήριο λόγω βίας. Και ήταν το πρώτο καμπανάκι ουσιαστικά στη ζωή μου. Είμαι ο Αντώνης Παλιάρος, δουλεύω, είμαι υπεύθυνος της θεραπευτικής κοινότητας Στροφή. Δουλεύω στο ΚΕΘΕΑ 29 χρόνια. Έχουμε ζητήσει από τη διεύθυνση του Αγίου Κοσμάκη μας παραχωρεί δωρεάν το γήπεδο αυτό. Είναι μια δραστηριότητα που αρέσει πολύ στα παιδιά. Η Στροφή είχε ανέκαθεν παράδοση με το ποδόσφαιρο, είχε και συνεχίζει να έχει. Τους αρέσει ο ανταγωνισμός που είναι μεταξύ τους, ο υγιής ανταγωνισμός. Και νομίζω ότι πολλές φορές στα δύσκολα μπορεί να είναι και ένα κομμάτι που πιθανά κάποιος να τους κρατάει, να τους δώσει και όθηση ίσως. Πολλά πράγματα. Μπορεί κάποιος να κάνει κάτι και να μπει φυλακή. Μπορεί κάποιος να κάνει κάτι να πάει ένα κρατητήριο. Μπορεί κάποιος να κάνει κάτι να πεθάνει. Μπορεί κάποιος να κλέψει. Όλοι το νιώθουν αυτό το κλικ. Ουσιαστικά εγώ, τουλάχιστον σαν Κωνσταντίνος, νομίζω ότι έφτασα σε σημείο να βλέπω τον εαυτό μου στο καθρέφτη και να μην τον αναγνωρίζω. Η Στροφή για μένα είναι ο κρίκος που με συνέδεσε πλέον με τον πραγματικό μου αυτό. Δεν μπορώ να το εξηγήσω αλλιώς. Ήταν ότι έκλεισα μια πόρτα και έχω ανοίξει μια καινούρια. Δηλαδή, νιώθω ότι από εκεί πέρα που ήμουν απεθαμένος και ζούσα μέσα σε αυτή τη μιζέρια, τη μαυρίλα, ότι έχει ανοίξει ένα φως μπροστά μου, πηγαίνω προς αυτό, πετυχαίνω στόχους, νιώθω. Δηλαδή, το πιο σημαντικό για μένα είναι ότι πλέον μπορώ να νιώσω. Και εδώ πέρα βασικά τσαλακώθηκα και άφησα ανθρώπους να με γνωρίσουν και επίσης άφησαν και εκείνοι να τους γνωρίσω εγώ. Εδώ στη Στροφή βασικά έχω μάθει να μαγειρεύω. Η ομάδα κουζίνας εννοείται μαγειρεύει, εγώ ανήκω σε αυτή. Κατά τα άλλα κάνουμε και παίζουμε ποδόσφαιρο κάθε Σάββατο και κάθε Τετάρτη. Ναι. Αν με ρωτούσατε, όχι 11 μήνες, 13 μήνες πριν, αν θα περίμενα ποτέ τον εαυτό μου έτσι και να κάνει τέτοια πράγματα μέσα από ένα πρόγραμμα το οποίο είναι η Στροφή, δεν θα σας το έλεγα. Μπορεί να το υποτιμούσα κιόλας. Μου είχε μάθει να παλεύω, να αγωνίζομαι, να μην τα παρατάω, να βοηθάω. Βασικά νιώθω ότι με έχει κάνει άνθρωπο. Αυτό. Από εκεί που ήμουνα, έτσι με έλεγα πριν βασικά στην κοινότητα, ένα σκουπίδι, τώρα έχω γίνει άνθρωπος. Η κοινότητα είναι ουσιαστικά κάπως σαν τη δουλειά μας. Εδώ πέρα γίνεται το μεγαλύτερο θεραπευτικό ποσοστό από διαδικασίες. Και επίσης ζούμε δίπλα. Έχουμε ένα κτίριο επίσης που είναι ο Ξενώνας. Οπότε ζούμε σε αυτά τα δύο κτίρια. Ξενώνας, κοινότητα. Άμα δεν τα έχεις καλά με τον εαυτό σου, δεν μπορείς να βοηθήσεις κανέναν τριγύρω σου. Ούτε την αδερφή σου, ούτε τη μάνα σου, τον πατέρα σου, ούτε κανέναν. Μόνο ζημιά μπορείς νομίζω να δώσεις στον άλλον. Για μένα είναι πολύ σημαντικό να βοηθάμε τους ανθρώπους. Όταν έρχεται ένας έφηβος και η οικογένειά του, μπορεί να έρχονται σε μια κατάσταση μεγάλης διάλυσης. Ο γονιός είναι βασικό να καταλάβει καταρχήν τον κίνδυνο που διατρέχει το παιδί του και τον κίνδυνο που διατρέχει όλη η οικογένεια. Γιατί οι οικογένειες που μας βλέπουν
και που έχουν παιδιά στη χρήση ή είχαν παιδιά στη χρήση μπορούν να καταλάβουν τι λέω. Η χρήση έχει βία, η χρήση έχει φόβο, η χρήση έχει ένταση, η χρήση διαλύει την οικογένεια. Τι καλύτερο από το να νιώθει κάποιος ότι μπορεί να έχει ένα χώρο που αν μη τι άλλο είναι χώρος ασφαλής, είναι χώρος καθαρός, είναι χώρος που έχει μια φιλοσοφία. Βρίσκομαι εδώ γιατί επιτέλους δεν υπάρχει καμία πιθανότητα να ξεφύγω από εμένα. Θα είμαι πάντα σε φυγή μέχρι ότου τολμήσω να σας κοιτάξω στα μάτια και να μπω στην καρδιά σας. Όσο δεν μαθαίνω να αντέχω να μοιράζω μαζί σας τα πιο κρυφά μου μυστικά, δεν μπορώ να απελευθερωθώ από αυτά. Θα μένω πάντα μόνος. Εδώ στην κοινότητα μπορώ να γνωρίσω καλύτερα τον εαυτό μου. Όχι σαν τον γίγαντα των ονείρων μου και ούτε σαν τον άνω τον φόβο μου, αλλά σαν άνθρωπος που μαζί με άλλους θα επεξεργαστώ τα προβλήματά μου. Πάνω σε αυτή την κοινή βάση μπορώ να ριζώσω και να αναπτυχθώ. Όχι πια μόνος όπως το θάνατο, αλλά ζωντανός, σαν άνθρωπος ανάμεσα σε ανθρώπους. Συνεχίζουμε με λίγους στίχους ακόμα. Εκείνη έφυγε και ο φόβος ήρθε και εκείνος περπάτησε πολύ. Περπάτησε μόνος. Ήταν όντως μόνος. Όταν μπήκα στην κοινότητα, ήτανε... Τι να σου πω... Ήταν πολύ περίεργα, ένιωθα αμήχανα, ίδρωνα πάρα πολύ. Εντάξει, όταν αγχώνομαι ίδρωνω πάρα πολύ, οπότε ήταν κάτι που δεν ήξερα ποιοι είναι αυτοί τριγύρω μου. Ένιωθα μια υπερβολική φροντίδα. Είναι πολύ... Δεν υπάρχει αυτό στην κοινωνία, να συναντάς έναν άνθρωπο που άντε να το ξέρεις. Τα παιδιά μέσα στη κοινότητα δεν τα ήξερα καθόλου. Ούτε φατσικά δεν τα ήξερα. Και να ένιωθαν να με φροντίζουν, να μου πούνε πού θα κοιμηθώ, ποιο είναι το κρεβάτι μου, πού θα βάλω τα ρούχα μου. Σημαντικά πράγματα έτσι, γιατί να καταλάβουμε ποιο είναι το σημαντικό στη φροντίδα που παίρνει κάποιος. Η ομάδα πιστεύω μπορεί να σε βοηθήσει και στο να προχωρήσεις, στο να μοιράζεσαι πράγματα, στο να παίρνεις βοήθεια, να μοιράζεσαι δυσκολίες, να βοηθάς ανθρώπους. Πρώτη φορά νιώθω ότι η ομάδα, οι φίλοι, η οικογένεια ουσιαστικά είναι το πιο σημαντικό πράγμα που έχω στη ζωή μου. Το συνειδητοποίησα εδώ γιατί δεν ήξερα το πώς είναι να νιώθει άλλος το πώς νιώθω, να μπορέσει να είναι εκεί, να με συμπονέσει, να με καταλάβει. Στο μέλλον σκέφτομαι να γίνω θεραπευτής. Μ' αρέσει δηλαδή αυτό που κάνουν οι θεραπευτές μου, που μας βοηθάνε, που μας δίνουν δύναμη να προχωρήσουμε, να καθαρίσουμε. Δεν είναι μικρό, είναι μεγάλο για μένα, γιατί λίγοι άνθρωποι κάνουν τέτοια δουλειά έξω. Νομίζω ότι η αλληλεγγύη είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι μια λέξη που μου αρέσει πάρα πολύ καταρχήν. Γιατί τη γνώριζα από πριν τη λέξη αυτή, έτσι, και πριν την κοινότητα. Μέσα στην κοινότητα κατάλαβα και τι σημαίνει η ουσία της, έτσι, γιατί πολλές λέξεις ήξερα έξω που μέσα στην κοινότητα κατάλαβα την ουσία που είχαν. Δεν είναι πρόβλημα στο να έρθει ένα παιδί εδώ, θα υποστηριχθεί φυσικά και έχουμε πολύ σημαντικά πράγματα για να τον υποστηρίξουμε, όπως είναι ο σύλλογος οικογένειας και θεάστροφη, όπου τα τελευταία χρόνια έχει ένα ξενώνα. Αυτό είναι ένα μήνυμα ότι δεν υπάρχουν επί της ουσίας εμπόδια. Υπάρχουν τόσες οικογένειες που μπορεί τα παιδιά να είναι εδώ, να διαμένουν εννοείται στον ξενώνα του προγράμματος. Εμείς οι άνθρωποι της ομάδας Αγκαλιάς, ο Σύλλογος Οικογένειας και Θεάστροφη, κάνουμε πράξη το εξής. Αν θέλεις, έλα εδώ και μπορείς. Μπορείς, αλλά όχι μόνος. Είμαστε εδώ. Να πω εδώ ότι η φιλοξενία είναι εντελώς δωρεάν και η στέγη και η διατροφή, τα πάντα. Δεν επιβαρύνεται η οικογένεια ή το παιδί, ούτε το παραμικρό. Το μόνο που θέλουμε εμείς είναι το να θέλει να παραμείνει εδώ. Και η θεάστροφη θέλει να καταφέρει σίγουρα να υπάρχει
να είναι ζωντανός οργανισμός, να είναι ζωντανό σύστημα και όταν έρθει κάποιος στη θεραπευτική κοινότητα να μπορεί να ενταχθεί και σε ένα πρόγραμμα με πολλές δραστηριότητες. Γιατί ειδικά στους εφήβους είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει δραστηριότητα. Ας φανταστούμε λοιπόν πόσο σημαντικό είναι για ένα παιδί όταν έρχεται εδώ, κάτω, όταν λέω κάτω εννοώ στο ηχοστούντιό μας, να μπορεί να παίρνει τις πρώτες του γνώσεις γύρω από το ραδιόφωνο, στο δικό μας διαδικτυακό ραδιόφωνο, στο web radio του ΚΘΑ Στροφή. Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε στην εκπομπή του Web Radio της Στροφής. Είμαι ένας άνθρωπος πολύ ατομιστής. Και μέσα στην κοινότητα, θα σου μιλήσω για την κοινότητα τώρα. Μέσα στην κοινότητα είχα πάρα πολλά άτομα που ήταν και εκείνοι ατομιστές πάρα πολύ. Και κάνω απίστευτη παρέα. Έχουμε μια απίστευτη ομάδα. Μπορεί να έχουμε συγκρούσεις, μπορεί να λέει αυτό ένας, εκείνο άλλος. Αλλά κάτι πολύ βασικό είναι ότι λέω μαζέψου, να μιλήσει κι ο άλλος. Ένιωσα ότι υπάρχει άνθρωπος που πιστεύει σε μένα, ότι μπορώ να κάνω πολλά πράγματα, ότι ένιωσα ότι με εμπιστεύεται δηλαδή, όχι μόνο η Κυρατσόλα και το πρόγραμμα. Το πρώτο καιρό ήμουν πιεσμένος πάρα πολύ, γιατί μου ερχόντουσαν πάρα πολλές σκέψεις. Τι κάνει η κοπέλα μου έξω, τι κάνουν οι φίλοι μου, τι κάνει η ομάδα μου, τι κάνουν εκείνοι, τι κάνουν αυτό, που θα ήμουν τώρα. Ενώ 10 η ώρα, 11 εγώ έπρεπε να πέσω για ύπνο, εγώ τέτοια ώρα θα έβγαινα έξω. Δεν μπορούσα να κοιμηθώ με τίποτα. Το μόνο που με βοηθούσε είναι να με πιάσει κάποιος από τα παιδιά και να μου πει τι σκέφτεσαι, να μοιραστώ λίγο τη σκέψη μου. Κάτι που δεν το είχα κάνει ποτέ στη ζωή μου, να μοιραστώ αυτό που σκέφτομαι εκείνη τη στιγμή. Κάπου εδώ έφτασε η εκπομπή στο τέλος της. Πάμε να κλείσουμε με ένα πολύ ωραίο τραγούδι. Η μουσική πιστεύω είναι ένα θεραπευτικό εργαλείο. Δηλαδή, όπως και να το κάνουμε, εγώ πάντα το πίστευα αυτό και πριν τη χρήση πίστευα ότι είναι κάτι που διαμορφώνει έναν άνθρωπο με έναν τρόπο, δηλαδή. Τον επηρεάζει σε ένα πάρα πολύ μεγάλο βαθμό. Ας πούμε, εμένα από μικρό παιδί με επηρεάζει πάρα πολύ. Δηλαδή, στο πώς ένιωθα, πώς ήμουνα, αναλόγως τι μουσική άκουγα, μου έφτιαχνε τη διάθεση ή μου έπεφτε η διάθεση. Θα σου πω το σκεπτικό μου όταν ήρθα, τι θα έκανα. Λέω κάτι σε θεραπεία θα κάνω, κάτι για να ξεχάσω τα ναρκωτικά, να τα σβήσω, με αυτό πήγαινα ουσιαστικά, ότι ξέρεις, πρέπει να σβήσω λίγο τις παλιές αναμνήσεις, να τις διαγράψω και πάμε παρακάτω. Καμία σχέση. Πλέον μπορώ να παίζω, ας πούμε, drums, πηγαίνω κάθε Τρίτη και Πέμπτη κάτω στην μπάντα και το τιμάω αφάνταστα και ξεχνιέμαι, δηλαδή, ό,τι μπορώ να έχω, ό,τι δυσκολία μπορώ να έχω, τα ξεχνάω όλα. Άρχισα να γεμίζω την ημέρα μου με διάφορα πράγματα, κάτι που δεν έκανα πριν. Βόλεϊ, μπάλα, ραδιόφωνο, μουσική. Έβλεπα κάποιους να παίζουν κιθάρα και λέω «Wow, να παίζα κι εγώ». Πολύ μεγάλη αξία και ο αθλητισμός. Ειδικότερα το ποδόσφαιρο. Είναι πολύ αγαπητό, το υποστηρίζουμε εννοείται και κάθε εβδομάδα γίνεται αθλητική δραστηριότητα, το ποδόσφαιρο, τα παιδιά σε άλλο χώρο φυσικά. Ο χρόνος μου πέρασε πάρα πολύ γρήγορα. Κάποια στιγμή η μάνα μου πριν πω στην κοινότητα μου λέει περίπου 1,5-2 χρόνια είναι το πρόγραμμα. Της λέω τι, 1,5 χρόνο. Πότε πέρασε 1,5 χρόνος, πότε πήγα στην επανένταξη. Περνάει πάρα πολύ γρήγορα ο χρόνος, αλλά βάζοντας πράγματα μέσα. Άμα είσαι στο κρεβάτι όλη μέρα, σε μια τηλεόραση, σε έναν υπολογιστή και κάθεσαι, δεν παίρνεις και κάτι και δεν περνάει και η ώρα.
Έχουμε αθλητικές δραστηριότητες, ας πούμε, τα Σαββατοκύριακα παίζουμε ποδόσφαιρο με τους γονείς μας, που δηλαδή εγώ με τον πατέρα μου τελευταία φορά πρέπει να παίξα ποδόσφαιρο που όταν ήμουν 10 χρονών. Υπάρχει το πρόγραμμα οικογένειας, το οποίο με τις ομάδες τις οποίες έχει μπορεί να υποστηρίζει γονείς, ακόμη και στη φάση που το παιδί ακόμη δεν έχει έρθει στο πρόγραμμα. Γιατί όπως έτσι μπορεί κανείς να φανταστεί, οι έφηβοι δύσκολα παραδέχονται ότι έχουν πρόβλημα με τη χρήση και δύσκολα θα πούν επίσης στους γονείς τους ότι έχουν ανάγκη να βοηθηθούν. Αν ο καθένας βάλει το καλύτερο του κομμάτι σε αυτό, υπάρχει εν τέλει κάτι πολύ καλό που βοηθάει όλους, νομίζω. Και αυτό είναι η ομάδα. Και η δύναμη της ομάδας που στην κοινότητα είναι κάτι πολύ σημαντικό και λειτουργούμε και ομαδικά. Ποια είναι η γενικότερα η ουσία των πραγμάτων, θεωρείς? Η ουσία είναι η ζωή. Η ουσία είναι η χαρά, η ουσία είναι η σχέση. Η ουσία είναι το να εμπιστεύεσαι και να σε εμπιστεύονται. Είναι το γέλιο. Είναι όλη αυτή η δυσκολία που έχει η ζωή που ζούμε, χωρίς ουσία όμως. Χωρίς τις ουσίες. Το να έχει κάποιος μια δεύτερη ευκαιρία πιστεύω είναι το πιο σημαντικό πράγμα. Γιατί έξω κανένας δεν έδινε ευκαιρίες για τίποτα. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό, να μπορεί κάποιος να κερδίσει τη ζωή του. Η ουσία των πραγμάτων είναι να μην χάνεις την ουσία. Δηλαδή, να μην κάνεις τυπικά πράγματα, να μην κάνεις πράγματα τα οποία δεν βρίσκεις το νόημά τους και τα κάνεις μηχανικά, τα κάνεις ρομποτικά, δηλαδή να ξέρεις τι κάνεις και γιατί το κάνεις κάθε στιγμή που αναλαμβάνεις να κάνεις οτιδήποτε. Είναι τελείως διαφορετικές οι δεύτερες ευκαιρίες μέσα εδώ πέρα που τις βιώνουμε εμείς με τις δεύτερες ευκαιρίες που μπορεί να δίνονται έξω. Δηλαδή, όταν ήμουν έξω, η δεύτερη μου ευκαιρία είναι να αλλάξω όλο αυτό που έκανα και να μπω σε ένα πρόγραμμα. Νομίζω ότι την ευκαιρία αυτή την έχω αρπάξει και τη δουλεύω. Να βρίσκει κανείς μέσα του όλες τις πηγές δύναμης που υπάρχουν και να μπορεί μαζί και με άλλους φυσικά να κάνει δράση, να κάνει πράγματα που να προσφέρει με αυτόν τον τρόπο και στο γενικότερο καλό. Μπορείς αλλά όχι μόνος. Πιστεύω ότι κάθε άνθρωπος αξίζει μια δεύτερη ευκαιρία, γιατί δεν υπάρχει άνθρωπος που δεν κάνει λάθη. Η ουσία της ζωής, αυτό που έχω στο μυαλό μου περισσότερο από όλα, είναι ότι κάποιος μπορεί να ζήσει πάρα πολύ μέχρι 105 χρόνια δηλαδή, άμα είναι τυχερός. Ενώ ο θάνατος είναι άπειρος. Πρέπει να έχουμε μια δεύτερη ευκαιρία στη ζωή. Πρέπει να έχουμε και τρίτη ευκαιρία στη ζωή. Αρκεί να το θέλουμε. Το δικό μου το παιδί χρειάστηκε να μπει 3 φορές στην κοινότητα. Φυσικά και πρέπει να έχουμε μια δεύτερη ευκαιρία στη ζωή και πολλές ευκαιρίες, γιατί ειδικά σε αυτή την ηλικία ένα παιδί μπορεί να κάνει και 2 φορές και 3 φορές διακοπή από το πρόγραμμα και να έχει τη δυνατότητα να επανέλθει. Για μένα η ουσία, πιστεύω, είναι το τι νιώθεις. Κλείνοντας, θα ήθελα να σας πω λίγους ακόμα στίχους. Τώρα είναι πολύ αργά για μένα.
Αυτή η πόλη θα με κατακτήσει. Πολύ αργά. Πολύ αργά για μένα. Αυτή η πόλη θα νικήσει. Κάποιοι στίχοι από το υπέροχο τραγούδι Hometown, που άμα το συνέχιζα εγώ, θα έλεγα πως αυτή η πόλη δεν κέρδισε. Αυτή η πόλη είναι ένα τίποτα χωρίς εμένα. Ένα τίποτα χωρίς εμάς. Είμαι ο Κωνσταντίνος και ο Κωνσταντίνος είναι εντάξει. Είμαι ο Νίκος και ο Νίκος είναι εντάξει. Είμαι ο Νίκος και ο Νίκος είναι εντάξει. Είμαι